Θα ήθελα να μου πεις τι έχει συμβεί εδώ πέρα. Αυτός ο δρόμος εδώ. Εδώ έχουμε αγοράσει τα οικόπεδα από παλιά. Έχουμε μέχρι το 11 και έχουμε φτιάξει το σπίτι μας εδώ. Εγώ προσωπικά. Και δεν έχουμε ακόμη πεζοδρομήσει τα σπίτια μας. Δεν έχουμε άσφαλτο ρίξει. Έχουν κάνει από κάτω την υποδομή για τα αποβλητά, για τα νερά, τα κάθαρα απογέτευση. Νερά. Υπάρχει αυτό το πράγμα. Θέλουμε να πεζοδρομηθεί ο χώρος μας και σιγά σιγά να ρίξουμε μια άσφαλτος. Είναι από ό,τι βλέπετε γεμάτο λάσπες εκεί. Ανεβαίνουμε στα σπίτια μας, τα έχουμε γεμίσει λάσπες. Δεν μπορούμε να κατεβούμε από τα μάξη, να μπούμε στο σπίτι μας. Ζούμε σαν αχούρια. Τα παιδιά εδώ, Παναγιωτοπουλέη, που είναι τα τρία σπίτια στη σειρά, τα καινούργια, είναι ακόμη πιο παλιά από μένα. Προφανώς έχουν έρθει το 8 αυτοί. Και είναι πολλά τα χρόνια. Πόσα χρόνια είναι ο δρόμος? Ο δρόμος πόσα χρόνια είναι? Ο δρόμος αυτός. Κάθε φορά του είναι παλιός, είναι καμιά δεκαετία δρόμος αυτός. Του είναι κάθε φορά του είναι λίγο χαλίκι κάπου, ας πούμε. Τον συντηρούν με χαλίκι. Εμείς είμαστε και διαθέσιμοι, αν δεν μπορεί και ο Δήμος να αναλάβει δηλαδή όλο το έργο, να συμβάλλουμε και εμείς. Απλά να συνεννοηθούμε. Μπορούμε να συμβάλλουμε και εμείς. Σαν άνθρωποι, επειδή είναι τα πράγματα δύσκολα τώρα, να συμβάλλουμε, να βάλουμε και εμείς λίγα χρήματα, ας πούμε, για να μπορέσουμε να ασφαλτοστρώσουμε. Έχετε κάνει ενέργειες στο Δήμο να ζητήσετε να ασφαλτοστρωθεί ή να προσπαθήσετε? Δεν μας έχουν απαντήσει, δεν έχουν. Έχουμε κάνει ενέργειες. Έχω κάνει εγώ προσωπικά, ναι. Έχω κάνει αίτηση. Δεν μας έχουν ακριβώς απαντήσει σοβαρά τίποτα. Λέει, θα το φτιάξουμε, θα το δούμε, θα πεζοδρομήσουμε, θα κάνουμε. Πάρτε μια πρόταση, κάντε μια. Τίποτα, έχουμε δουλειά. Ελπίζετε ότι θα γίνει κάτι? Πάντα ελπίζουμε. Μακάρι. Ελπίζω που δεν είναι τελευταία. Πάντα ελπίζουμε. Μακάρι να γίνει. Κάτι πρέπει να γίνει και κάτι. Προφανώς. Εντάξει, μικρό κομμάτι είναι. Έχουμε την καλή θέληση να συμβάλλουμε κι εμείς. Το ξαναλέω πάλι αυτό. Μικρό κομμάτι, δεν είναι κανένα μεγάλο. Για να μπορέσουμε κι εμείς να ζούμε σαν άνθρωποι. Να μπούμε στα σπίτια μας, να μην πατάμε στις λάσπες, μην γεμίζουμε τα σπίτια μας, μην αυτό. Εγώ θέλω να βάψω το σπίτι, δεν μπορώ να το βάψω. Τι να βάψω? Ναι. Να βάψω την Ανάη Παναγιωτοπούλου, ορίστε. Κοιτάξτε, άμα πάτε κοντά του, δεν είναι όλο καφέ. Πέρσι το καλοκαίρι το βάψω. Μας πέρασε. Δεν μπορούμε. Θέλουμε λίγο βοήθεια κι εμείς. Ανθρώποι είμαστε. Πληρώνουμε κοινό, πληρώνουμε κανονικά το Δήμο, τα κοινοχρηστά μας κανονικά όλα. Γιατί εμείς να ζούμε ανάμεσα στις λάσπες? Αφού ό,τι πληρώνουμε εμείς, πληρώνει και οι άλλοι πολλοί. Ζητάμε κι εμείς, δεν ζητάμε τίποτα παράλογο. Σωστό. Να μπούμε στο σπίτι μας θέλουμε. Σωστό. Εντάξει. Σωστό. Μόλις φτιάξαμε τα σπίτια εδώ πέρα, δεν υπήρχε ούτε δρόμο ούτε τίποτα. Του ανοίξαμε εμείς τους δρόμους. Και το ρεύμα το φέρανε εδώ κάποια άλλοι άνθρωποι, πήραμε και εμείς μετά ρεύμα. Θα μπορούσαμε, γιατί έχουμε μιλήσει και με το Δήμο, είχαμε μιλήσει πέρσι για την αποχέτευση. Μας είχαν πει θα φτιάξουμε πρώτα την αποχέτευση, μετά θα σας ρίξουμε άσφαλτο. Ναι. Η αποχέτευση έχει φτιαχτεί τώρα 1,5 χρόνο. Αν μπορούμε. Να φτιάξουμε και την άσφαλτο. Τώρα μας είπαν ότι για να φτιαχτεί η άσφαλτο πρέπει να φτιάξουμε τα πεζοδρόμια. Εγώ εμείς δεν θέλουμε να φτιάξουμε ακόμα πεζοδρόμια. Να φτιάξουμε τώρα την άσφαλτο, να πέσει, να μπορούμε να περπατάμε, να μην έχουμε σκόνες. Και τα πεζοδρόμια τα φτιάχνουμε αργότερα. Θέλω να σχεδιαστεί το πεζοδρόμιο, πού θα φτάσει το πεζοδρόμιο για να μπει ο δρόμος. Μας λένε κάθε μία φορά ότι κάτι πρέπει να φτιάξουμε για να φτιαχτεί η άσφαλτο. Εμείς δεν θέλουμε να τα πεζοδρόμια τα εντάξει. Πότε θα φτιαχτεί και το άλλο το πεζοδρόμιο, πότε θα φτιαχτεί και το άλλο. Τουλάχιστον να οριοθετηθούν τα πεζοδρόμια, πού θα φτάσουν το κάθε σπίτι, για να μπορέσει να οριοθετηθεί μετά και η άσφαλτο, έτσι δεν είναι? Έτσι. Ή κάνω κάποιο λάθος? Όχι, καλά κάνετε, γιατί μας είχαν πει να φτιάξουμε τις αποχέτευσεις, τις φτιάξαν τις αποχέτευσεις με αγώνα, τις φτιάξαμε, μαζευτήκαμε 20 υπογραφές και ακόμα να μαζέψουμε άλλες υπογραφές για να φτιάξουμε την άσφαλτο. Αυτό είναι το πρόβλημά μας εδώ πέρα πιο πολύ τώρα για τον δρόμο. Mm-hmm. Να μην έχουμε σκόνες, να μην έχουμε λάσπες, να μην έχουμε εκείνο. Θα μας δουν κάποιο πάτημα να μην έχουμε να φτιάξουμε λέει, τα πεζοδρόμια, να φτιάξουμε τα ρήθρα. Ας σχεδιαστεί πάλι αυτό, ρε παιδί μου. Ας σχεδιαστεί ένα αποτέλεσμα και να πέσει και άσφαλτο. Είμαι εδώ από το 1988. Πληρώνω δημοτικά τέλη και μάλιστα αδρά και πολύ ακριβά. Και κοιτάξτε την κατάσταση. Λοιπόν, τα τελευταία χρόνια έχει δημιουργηθεί πολύ μεγαλύτερο πρόβλημα, γιατί μόνο τα νερά που κατεβαίνουν πνίγομαι στο ξυλουργείο. Από εκεί και πέρα, τον πρώτο λόγο, βέβαια. Τον πρώτο λόγο τον νομίζω τον έχουν οι ιδιοκτήτες εδώ. Εγώ σήμερα είμαι, αύριο δεν είμαι, αλλά τη στιγμή που είμαι αυτή τη στιγμή εδώ,
θέλω, αυτά που πληρώνω τουλάχιστον, να μου παρέχει ο Δήμος. Ναι, ενώ συμφωνήσω μαζί με τους... Ούτε πεζοδρόμια έχω, ούτε καθαριότητα έχω και τον κάδο αυτό που βλέπεις, εγώ τον αγόρασα. Τον αγόρασα εγώ με δικά μου λεφτά, μου είπανε πού είναι και πήγα και τον έφτιαξα, για να μπορώ να έχω μια στοιχειώδη καθαριότητα. Αυτό είναι όλο και όλο. Από εκεί και πέρα, τι να πω. Ο δρόμος αυτός πόσα χρόνια είναι και άστοχος τελείως? Ο δρόμος είναι 10 χρόνια. Το 2004 είναι. 10 χρόνια και ο δρόμος. Με δικά μας έξω δεν είναι. Προσπαθούν οι άνθρωποι εδώ, οι ιδιοκτήτες, εγώ τους βλέπω κάθε μέρα, ό,τι μπορούν να κάνουν, από εκεί και πέρα, τι μπορεί να κάνει ένας ιδιώτης. Τεχνική υπηρεσία έχει έρθει καθόλου εδώ, το έχει δει? Ανάση. Δεν το γνωρίζω. Έχουμε πάει επανειλημμένα για πολλές φορές, δεν ξέρω αν έχει έρθει, αν έχει κάνει. Μια παράκληση θα μπορούμε να. Εντάξει, τα οικονομικά είναι στενά, το γνωρίζουμε. Το γνωρίζουμε. Ας έρθει ο Δήμος να. Αλλά μια μελέτη μπορεί να γίνει, ρε παιδί μου. Μια μελέτη. Ας είναι μια μελέτη. Ο Δήμος να υποδείξει τα πεζοδρόμια μέχρι πού μπορεί να δίνουν. Είναι δουλειά του Δήμου αυτή, δεν είναι δουλειά των ιδιωτών εδώ. Να υποδείξει ο Δήμος με τους μηχανικούς. Τρεις μηχανικοί είναι στο Δήμο. Δεν μπορεί να ασχοληθεί ένας. Ξεκινήσαμε το 1981, ανοίξαμε το δρόμο αυτόν, διότι εδώ ήταν χωράφια. Έγινε η πρώτη κατοικία η δική μου. Στη συνέχεια έγινε η διασταύρωση αυτού του δρόμου και χτίστηκαν τα υπόλοιπα σπίτια που βλέπετε. Εδώ κατοικούν πάρα πολλές οικογένειες, πάνω από 20. Και δεν είναι μόνο ότι κατοικούν πολλές οικογένειες, έχουν πάρα πολλά παιδάκια. Νέα ζευγάρια. Δεν είναι η κατάσταση αυτή. Και το χειμώνα υποφέρουμε από τη βροχή, τη λάσπη και όλα αυτά. Και το καλοκαίρι ακόμα χειρότερα από το χώμα, τη σκόνη. Είναι απαράδεκτη αυτή η κατάσταση. Εδώ, σε αυτό εδώ, αν θέλετε πάρτε πλάνο, έχουν σκάψει περιμετρικά της κατοικίας μου, έχουν σκάψει για την ίδρυυση. Για την ίδρυυση, την αποχέτευση και τον ΟΤΕ. 1, 2 και 3 και 10. Εν τω μεταξύ, έχουν σκάψει πάλι για τις παροχές όλης της γειτονιάς. Όπως σκάβανε, έτσι αφήνανε το χώμα. Δεν είχαν την ευγενή καλοσύνη, την ευγενή, την υποχρέωση. Γιατί ήταν υποχρεωμένοι. Να το στρώσουνε. Έτσι, το αφήνανε όπως ήταν βουνό. Με αποτέλεσμα, εμείς να φέρνουμε κάποιους ανθρώπους, τέλος πάντων, να μπορούμε να μπαίνουμε στο σπίτι μας. Δεν γινότανε. Θυμάμαι μία περίοδο είχαν σκάψει τόσο ψηλά εδώ στην είσοδο του σπιτιού μου, που είχα βάλει σανίδες για να περνάω. Δηλαδή περνούσα τα Τέμπη για να φτάσω. Βεβαίως, ναι, ναι, ναι. Την κοιλάδα των Τεμπών ήταν εδώ. Και εδώ δίπλα είχε τον αναστεναγμό. Να το διακομωδήσουμε και λιγάκι. Τέλος πάντων, διαμαρτυρηθήκαμε 9 και 2 και 3 και 5 και 10. Όταν από το 1980 έως το 2000 είχαμε ρίξει τσιμέντο εδώ, είχαμε κάνει ένα καλό με πλάκες καρίστου τότε. Υπάρχει πλάκα καρίστου πουθενά, αν υπάρχει, από τα σκαψίματα. Για να μπορούμε να μπαίνουμε στο σπίτι μας και να διαφυλάξουμε και τα θεμέλια του σπίτιου μας. Αυτά γκρεμιστήκανε. Με τη μια και τη δυο και το τρίτο και το πέμπτο σκάψιμο. Από το 2000 κάναμε αίτηση στο Δήμο και δεν μας επέτρεπαν να κάνουμε το πεζοδρόμιο. Και πάλι για να προφυλάξω τα θεμέλια του σπιτιού μου. Με αποτέλεσμα, τέλος πάντων, τα καταφέραμε και έγινε αυτό το όμορφο πεζοδρόμιο. Αλλιώς θα ήμουν πάλι μέσα στο χώμα, μέσα στη λάσπη. Τώρα, τι μπορεί να γίνει? Τι μπορεί να γίνει? Τους δρόμους. Εδώ βλέπω στην άκρη έχει χορτάρια. Τι γίνεται με αυτά? Τα χορτάρια αυτά δυστυχώς μου κοστίζουν
3-5 φορές το χρόνο, καταλαβαίνετε τώρα, μεροκάματα και μεροκάματα, για να εξαφανίζουμε τα χορτάρια. Τα χορτάρια, διότι όλο το νερό καταλήγει εκεί. Εκεί και εδώ. Αυτές οι 20 οικογένειες που είστε εδώ, ναι, και παραπονιέστε. Ναι. Εντάξει, μου μίλησαν βέβαια κάποιοι, αλλά είναι και κάποιοι που δεν μίλησαν. Προφανώς έχουν και εκείνη τα ίδια παράπονα, έτσι, λογικό. Έχετε κάνει ενέργειες και στην προηγούμενη δημοτική αρχή του. Ναι, αλλά και στην τωρινή. Η τεχνική υπηρεσία έχει έρθει εδώ. Τα έχουν δει. Έχουν προτείνει λύση στο πρόβλημα, η τεχνική. Ο Δήμος μας έλεγε ότι ναι, είναι θέμα χρόνου και φέτος κλπ. Και έχουν περάσει και 5 και 10 και πολλά χρόνια από τότε που μας υπόσχονταν ότι θα γίνει ο δρόμος. Έτσι. Πέρυσι κλείσανε κάποιες λακκούβες που ήταν επικίνδυνες, άκρως επικίνδυνες οι λακκούβες και στα αυτοκίνητα. Εδώ στον δρόμο. Ναι, στον δρόμο, ναι, να φαίνονται. Mm-hmm. Μα είναι τώρα αυτό το πράγμα, είναι έργο. Μα για όνομα της Παναγίας. Εγώ που είμαι άσχετη θα μπορούσα να το φτιάξω καλύτερα. Έτσι. Με αποτέλεσμα να μου γκρεμίσουν και το πεζοδρόμιο. Δεν είναι κατάσταση αυτή. Και υποσχέσεις. Εμείς δεν πληρώνουμε φόρους στο Δήμο. Δεν καταλαβαίνω. Όλοι. Ζητάτε το αυτονόητο. Φυσικά ζητάμε το αυτονόητο. Έτσι. Είναι κατάσταση αυτή. Φιλοξενούμε κόσμο από εσωτερικό και εξωτερικό και βλέπουν όλο αυτό το χάλι. Μα είναι χάλι. Πρόκειται για χάλι. Θα παρακαλέσω θερμά τον Δήμαρχο Τριφυλίας, τον κύριο Κατσίβελα, που τον εκτιμώ ιδιαίτερα, να έρθει ο ίδιος εδώ στη γειτονιά μας, στη συνοικία, γιατί πρόκειται για συνοικία, να κάνει αυτοψία μόνος του και να δώσει λύση σε αυτό το πρόβλημα. Δεν υποφέρεται άλλο. Και το χειμώνα με τη λάσπη, μα το καλοκαίρι ακόμα χειρότερα, με τη σκόνη. Μας έχει πνίξει σκόνη. Αφενός αυτού και αφετέρου, ο σύζυγός μου έχει πρόβλημα υγείας. Που η σκόνη είναι θάνατος για αυτό το θέμα. Και για τα μικρά παιδάκια. Αν θα επισκεφτείτε τη γειτονιά μας από άνοιξη και καλοκαίρι, θα δείτε εδώ από 30 παιδιά. Μα γιατί αυτά τα παιδιά να εισπνέουν όλη αυτή τη σκόνη. Ποιος ο λόγος. Παρακαλώ πάρα πολύ, το επαναλαμβάνω, τον Δήμαρχο να έρθει και να δώσει λύση στο πρόβλημά μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ.